σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Είχαμε μείνει στις 3 ημέρες. Οκ. Είχαμε μαζέψει Obsidian. Και αυτό είναι το part 2. Ελπίζω να κάνετε ένα like και να subscribe σε αυτό το βίντεο. Και αν θέλετε να κάνουμε part 3. Πάμε στο βίντεο. Ναι, αυτό. Γεια σας παιδιά. Μπορώ να κάνω water bucket. Είναι το part 2. Να κάνετε like και εγγραφή, μας βοηθάει πάρα πολύ. Ωραία, εμείς εγώ λέω να φτιάξουμε τη βάση. Ωραία, πάμε να μαζέψουμε. Θα κάνω 2 water bucket. Για κάποιος όποιος θέλει. Ή creeper. Τι. Έλα Θα εδώ, πάρω ένα creeper. water bucket όποιος θέλει. Έλα εδώ, creeper. Πάμε Γιάννη να ψάξουμε flint. Έσπασε λίγο. Θα να το δώσω στο τέλειο. Περιμένετε λίγο. Εγώ λέω να φτιάξουμε και τις τρύπες. Εγώ λέω να φτιάξουμε και τις τρύπες. Τις τρύπες λέω. Ωρε φίλε τα zombies. Δεν έχω και πολλά. It was at this moment he knew he messed up. Γιατί υπάρχουν τόσα zombies? Γιατί? Diamonds. Π.χ. δεν είναι μέρα. Όλγα, έλα σε μένα. Έλα σε μένα. Είναι με μια καρδιά, θα φάω. Τώρα τα παίρνω. με 0 καρδιές. Πόσα? Ένα Δεν- diamond. Κάτσε να φτιάξουμε λίγο εδώ την τρύπα. Ένα diamond. Yay. Εγώ φτιάχνω λίγο την τρύπα. Δεν λέει crap. Το τίποτα καλύτερο. Πω, αυτό είναι σπαστικό το σημείο, γιατί όλο... Ναι, έτσι μπορείτε να πέσετε μόνο στο bedrock. Προσπάθησε να κάνεις street mining εσύ, εγώ θα προσπαθήσω... Πέθανα. Γεια. Εγώ χρειάζομαι λίγο ξύλο θα μαζέψω. Μόνο ένα δέντρο. Εμείς μαζεύουμε πολλά για να φτιάξουμε τη βάση. Για να Εγώ έχουμε ένα δέντρο καλύτερη μόνο βάση. θέλω. Έχει κάποιος Ωραία. coal για torch. Όλγα, έλα σε μένα. Έχει κάποιος Ό,τι coal. έχω, το έχω στη chest. Να σου δώσω λίγο το ξύλο μου γιατί εγώ θα πάνε για πρόβατα. Θα αφήσω κι εγώ κάποια πράγματα. Ωραία, μπρο τα Ένα zombies. diamond μου. Δεν το. Ωραία, φέρε μου το ξύλο σου για να φτιάξω λίγο τη βάση. Έλα εδώ. Πάρτο. Ωραία, μπρο από παντού σκελετή. Έλα, Κοίτα έχει εδώ. 2 iron εδώ πάνω. Ή, creepers. Ή. You got this. Γιάννη, έρχομαι. Ωραίος. Σκότωσε με μία να κάνω teleport πάνω γιατί είμαι μια καρδιά. Για να... Δεν έχω 7. Και επίσης βάζω... Ουι, από πού ήρθες? Μιλάτε από λίγο επάνω. πιο σιγά γιατί τα αυτιά μας. Ναι, ειδικά. Ναι, κάνε teleport. Κάτσε λίγο περίμενα. Θέλω. Α, μπορώ να φτιάξω... Όταν είμαι πάνω. Αντίο. Έχουμε και ένα diamond εδώ μέσα. Ναι, μα τότε. Ναι, εγώ το έβαλα. Ναι. Κάτσε λίγο Μην να κάνεις πάρω, teleport. να φτιάξω λίγο ένα τσεκούρι. Εγώ είμαι εδώ. Όχι ακόμα. Γιάννη, κάνε άκρη. 3 πρόβατα ρε φίλε, βασικά Κάνε άκρη, θέλουμε Γιάννη. πολλά πρόβατα για να έχουμε όλα κρεβάτια. Fuck. Έλα, σχεδόν ανέβηκα. Έχω 7 torch. Εγώ θέλω coal. Βρήκα το πιο σπάνιο dirt, ξέρεις τι είναι το πιο σπάνιο Ναι. dirt. Το έχω Ω, βρει κι εγώ. λάβα. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να έχει diamonds. Εγώ θα πάω κάπου μακριά να το ξέρετε για να βρω τέτοιο. Okay, πάμε. Γιατί σε αυτό το biome δεν έχει πολλά πρόβατα. Ναι, σπονάραμε στο χειρότερο biome.
Ναι, όντως. Τι Θα έχεις ήταν... και τι. Ναι, αλλά όμως βασικά χωρίς από τον Diamond δεν θα είχαμε κάνει όλο αυτό. Ισχύει. Όντως. Τώρα village δεν χρειαζόμαστε, γιατί είναι ό,τι πιο χειρότερο. Έχουμε το mine μας, έχουμε τη σπηλιά μας, οπότε... Μόνο αν έχει κάνα blacksmith και τύχουμε κάτι καλό. Blacksmith είναι λίγο σπάνι λίγο να πατήσεις blacksmith. Το τελευταίο μου torch τώρα χρησιμοποίησα. Α, λάβα κι άλλη. Έχω νερό. Αυτή η σπηλιά νομίζω είναι μεγάλη. Flint! Τώρα να πάρουμε. Ναι! Όχι, εγώ λέω να πάμε στο Nether, κάτσε να φτιάξουμε πρώτα τη βάση μας. Α, Γιάννη, πάρε... Γιάννη, Πες μου το έχετε 10 πρόβατα. obsidian, πήρατε obsidian. Ναι. Ναι. Α, εντάξει, εντάξει. Ναι. Θέλω μία diamond pickaxe. Εγώ ξέρετε τι λέω πρώτα να ψάχνουμε. Enchanting table, εγώ πέθανα. Enchanting table πρέπει να κάνουμε. Άλλο ένα diamond χρειαζόμαστε. Και καταρχήν να ψήσουμε και φαΐ. Τώρα να Ναι, αυτό. όντως φαΐ. Κάνω τηλεπort σε εσάς, έχω βρει αρκετό solar. Κάνε σε μένα, εγώ μετά στη βάση. Θα κάνω water bucket. Ψόφωσα. Α, Ναι. εγώ έκανα water bucket και δεν έχασα ούτε μία καρδιά. Ωραίο, παιδιά. Ένα Θέλω να diamond μας πείτε αν σας χρειαζόμαστε. αρέσει. Βασικά coal θέλουμε. Έχουμε πολύ ξύλο, μπορούμε να το κάψουμε το ξύλο. Όχι, coal για torch. Γιατί δεν βλέπουμε τίποτα. Έχω 4 ψημένα κοτόπουλα. Γιατί εδώ πέρα που είμαστε δεν φαίνεται τίποτα. Και άλλη λάβα. Περιμένετε λίγο, παιδιά, ξανάρχομαι λίγο. Κατά λάθος, θέλω να σπάσω αυτά που ήταν μπροστά. Μπρο, δεν έχουμε torch, τώρα μπορεί να έχουμε προσπεράσει τόσα diamonds. Αλλά δεν έχουμε torch. Μπορούμε να σπάσουμε λίγα το... Υπάρχει ένα, όχι sensitivity, ένα πράγμα που το κάνει enable για το Minecraft που είναι για πάντα, ναι, δεν χρειάζεται Για να έχει τέτοιο. Αλλά δεν ξέρω που είναι. Σίγουρα Εγώ δεν έχω είναι ένα από map PlayStation. που είναι σαν κανονική ζωή στο Minecraft. Δηλαδή είναι πιο ωραίο. Και έτσι γίνεται με τα torch. Απλά τα κρατάς στο χέρι σου και φωτίζει. Βρήκα πρόβατο! Εγώ. Βρήκα πρόβατο! Βρήκα δεν βλέπω πρόβατο! τίποτα. Βρήκα ένα πρόβατο, επιτέλους. Στο one block σκεφτείτε ότι είναι πιο εύκολο να πετύχεις πρόβατο. Σκέψου λίγο. Και εμείς το παίζουμε survival. Εγώ, παιδιά, θα κάνω parkour στα δέντρα, γιατί είμαστε DK. Με πέτυχε ο σκελετός. Πω, τώρα δεν βλέπουμε τίποτα. Ωραία, είμαι καλός DK. Να δεις το βίντεο εγώ πρώτα κάνω parkour teleport. κάνω. Άλογα.
Άντε Οκ. πήγαινε, Οκ. κύριε Λοιπόν, Χοντρεβούλη. τι ήθελα. Α, ναι, coal. Γι' αυτό εγώ Ο θα DK πάω. χτύπησε. Ο DK χτύπησε. Εγώ θα πάω εδώ πέρα και θα Εγώ θα σκάψω πνιγώ. για coal. Έχει κάποιος φτιάχνω τη βάση. coal. Γεια σας. Εγώ δεν είμαι στη βάση. Προσπαθώ να βρω coal. Δώστε μου, teleport δώστε και μου το finger steel. Εγώ θέλω να κάνω το portal, έλα, εγώ δεν έκανα κάτι. Να κάνω εγώ το portal. Οι creepers Εδώ γενικά πέρα είναι θα ένα είναι. πρόβλημα. Παιδιά, οι creepers είναι γενικά ένα πρόβλημα. Διορθώνεται. Εδώ πέρα θα είναι το portal, εδώ πέρα. Ναι, εδώ. Ναι. Ναι, δεν θα μπούμε, απλώς να το χτίσουμε. Φέρε Θα να το αργήσεις χτίσω, όμως φέρε να το έρθεις, χτίσω. γιατί κάνουμε Περίμενε και να αδειάσω βίντεο. λίγο Όχι, όχι ακόμα, όχι ακόμα. Βάλ' το μέσα στο chest. Βάλ' το μέσα στο chest. Βάλ' το μέσα στο chest. Ναι, όλα τα obsidian και το flint. Σκοτώστε με λίγο. Εντάξει. 31 obsidian. Να σκοτώσω έναν Enderman. Να σκοτώσουμε έναν Enderman. Το είπα, διορθώνεται. Το έφτιαξα. Creeper, Κι άλλο creeper. creeper. Όχι, άλλο creeper. Είμαι 0 καρδιές, πώς γίνεται αυτό? Εγώ θα μπιλντάρω το nether portal εδώ πέρα. Ω, και σκελετός ρε φίλε. Γιατί δεν με αφήνει να πηδήξω? Α, γιατί έχει ένα δέντρο εδώ. Ή Enderman. Ή, εγώ ρε Enderman, αγόρι μου, τι σου φταίξα. Μας βαράει εδώ ένα σκελετός και νομίζει ότι είναι κάποιος. Δεν νομίζω ότι είναι και κάποιος. Ένα βιένα. Όχι, κατά λάθος έβαλα ένα obsidian κάπου. Σωστά το κάνω έτσι. Γιάννη μου! Όχι. Δεν έχω pickaxe. Άλλο ένα είναι. Είναι! Α, ναι, εσύ. Είναι λάθος, πρέπει να είναι ένα μπλοκ πιο ψηλά. Εδώ, καλά είναι. Ναι. Α! Πού είστε? Ρε, ο Enderman πήγε κάτω ρε στη βάση ρε. Πού είναι το portal? Ρε, Enderman. Ένα βιένα. Ένα βιένα. Dead. Dead. Λοιπόν, άμα το κάνω... Τώρα μην πήρες έτσι, γιατί θέλω εδώ λίγο να το δω. Άλλο πρέπει να μπιλντάρω προς τα πάνω τώρα. Να σπάσουμε μια άλλο το δέντρο αυτό. Να το σπάσουμε μια άλλο το δέντρο. Έλα και το έκανα, εντάξει. Σπάστε και αυτό εδώ το obsidian που κατά λάθος μπήκε εδώ πέρα. Εδώ πέρα, Γιάννη. Ωραία, εγώ λέω να σπάσουμε γενικά όλο αυτό το δέντρο. Ναι, σπάστε... Βασικά τα όχι, φύλλα. ωραίο είναι. Όχι, ωραίο είναι έτσι. Ή γενικά έτσι με τα φύλλα. Ποιος συμφωνεί? Οκ. Α, θέλω 2 iron. Μου είχε έρθει ιδέα. Λοιπόν, το Μου είχε έρθει ανοίγω. ιδέα. 3. Τι κάνεις? Γιατί σπάς? Και τι το Όχι, δεν είναι όμορφο ρε φίλε, δεν είναι όμορφο με τις χωρίς τις Τι θα τις γωνίες. κάνεις? Ναι, δεν είναι όμορφο αυτή τη στιγμή. Όχι, δεν είναι όμορφο. Όχι, όχι, δεν είναι ωραίο. 3, 2, ώρα, μπαμ! Μην πεις. Fortress, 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 please, Πάω κι fortress, εγώ. fortress, θέλουμε Α, δεν έχω fortress, gold. Χρειαζόμαστε fortress, gold για να κάνουμε trade. fortress, fortress, fortress. Ω, πού μας πόναρε στο χειρότερο πες τότε. σημείο! Πέθανα! Στο χειρότερο σημείο! Μπορούμε να σπάσουμε το portal και να το ξαναβάλουμε.
Ω! Έσπασε το πόρταλ! Έσπασε το πόρταλ! Όχι! Πάμε να πεθάνουμε στη λάβα! Πάμε να πεθάνουμε στη λάβα εγώ. Γιατί πεθαίνω από τη λάβα! Ούτε... Α, πέθανα. Μάτε φούκου. Μπρο, μας έσπασε το πόρταλ. Κάνουμε craft χρυσή, Σπάστε μία το πόρταλ. Α, ο Γιάννης έχει την diamond pickaxe. Πω. Όχι, απλώς θα βάλω μπλοκ. Απλώς θα βάλω ένα μπλοκ εδώ. Και μετά θα το σπάσω. Μπορείς απλά να το κάνεις έτσι. Γιατί δεν γίνεται. Δεν ξέρω. Αφήστε το τώρα. Άρα εμείς λίγο να φτιάξουμε λίγο εδώ το χώρο. Να βάλουμε λίγο εδώ να φτιάξουμε το χώρο. Όλοι όμως να κάνετε craft χρυσές μπότες. Ναι. Γιατί και να έχουμε χρυσό. Ή όχι, χρυσό chestplate. Θέλω ένα χρυσό μόνο. Εγώ δεν έχω. Κάνε χρυσές μπότες τώρα. Έχω σιδερένιες μπότες, δεν θέλω. Για τα piglins ρε, πας καλά ρε, για τα piglins. Ναι, έχω και ένα ender pearl. Ωραία, εγώ τώρα θέλω... Έχεις ένα gold, μόνο ένα gold. Ένα gold, ένα. Όχι. Θέλω μόνο ένα και θα μπορέσω. Ρε φίλε, κάνε το craft τώρα. Κάνε το craft. Δεν πειράζει, εγώ θα κάτσω να... Κάνε craft ρε μπρο. Για τα piglins. Για τα piglins. Το gold... Πώς θα κάνεις trade με τα pigmans? Το gold εδώ θα το πάρω εγώ και θα το μοιράσω. Έχει amethyst. amethyst. Αυτό το gold που γίνεται θα το μοιράσω Έχει εγώ. amethyst. Εδώ θέλω λίγο το crafting table, να φτιάξω λίγο ένα shovel για να φτιάξω λίγο το μέρος. Όλγα, το gold που γίνεται δεν είναι... Εγώ το παίρνω και θα σας τα μοιράσω στο τέλος. Όλγα, τι προσπαθείς? Τίποτα. Τίποτα. Ρε, τι παίρνεις το ξύλο? Εντάξει, έβαλες 64. Δεν έχουμε coal για τώρα. Ρε, Όλγα! Ένα πήρα. Έλγα, μην γίνεις σπαστικιά. Έτσι και πάρεις άλλο. Ένα πήρα. Μην πάρεις άλλο. Μην πάρεις άλλο όμως. Ναι, μην πάρεις άλλο. Οκ, ένα τι κάνει? Πολλά, μπορεί να μας δώσει ender pearl. Ο piglin. Όντως, μπορεί να μας δώσει ender pearl ο piglin. Με ένα. Ναι. Έχουμε ήδη ένα. Αλλά δεν μας τα... Αλλά είναι σπάνιο. Πόρε μπρο, ήρθε ένα creeper. Και Μετά creeper. Έσπασε όμως το τέτοιο, το portal. Οπότε αυτό είναι καλό. Όχι έτσι ρε Όλγα, όχι έτσι ρε Όλγα, όχι έτσι ρε κορίτσι μου, όχι έτσι ρε κορίτσι μου, σπάσε το. Το ξανανοίγω. Ναι, θα μας πονάει κάπου αλλού νομίζω. Ναι. Εδώ. Ω, creeper! Με τους creeper έχουμε μπλέξει. Μπρο, αυτό το biome είναι το χειρότερο ρε. Το ξέρω, στο χειρότερο σποράραμε. Μας έχουμε μπλέξει με creepers, φίλε. Αυτό μπρο, το φαντάσου μπρο. Εδώ, βάλω και εδώ. Ωραία, αν έρθει πάλι creeper, θα τα σκίσω όλα. Και τώρα, κοίτα πίσω σου όλα. Μπήκα έτσι στον έδωρο, δεν μπορώ να κοιτάξει. Και ξέρω εγώ είναι πίσω μου, έγινε και λέει γεια σου κοριτσάκι. Γεια σας. Φόρτωσε όμως Nether, μη σου πω καμιά κουβέντα. Ακούω γκάστ. Δεν σου φταίμε. Γιατί εδώ δεν έχει ξύλο? Γιατί έχει... Ελάτε... Τι έγινε όλα? Fortress? Όχι. Τι? Έρχομαι. Καλά να μην έρθεις κι εσύ. Για μα τίποτα θα πούμε. Γιατί έχει αυτό εδώ ένα ακόμη? Είναι το δικό μας. Σπονάραμε ακριβώς δίπλα από εκεί που ήταν το παλιό μας. Τόσο ωραία, μπαίνουμε πάλι μέσα και το ξαναχτίζουμε. Ναι. Εγώ πάντως μπήκα. Δεν είδατε τίποτα. Τίποτα δεν είδα.
Πού είναι! Πού σπώναρε ρε bro. Θα πω κάτι. Εδώ πέρα γιατί δεν έχει ξύλο. Δες. Όλγα. Κάνε κάτι προς εμένα. Τι. Μισκαέλα. Γιατί δεν έχει εδώ ξύλο. Μπράβο. Και δεν έβαλα και αυτά εδώ τα σιταράκια. Πού. Α, αυτά εδώ τα είδα. Καλύτερο. Οι λεπτομέρειες μετράνε. Ναι, κάτω και θα βάλω κι εγώ κάτι. Έτσι Νομίζω ότι το κάνω ωραίο. Γιατί. Να, κοίτα κι εγώ έβαλα αυτό εδώ. Εγώ θα βάλω κι εγώ έτσι ένα. Κλαβίστηκα, κάτσε κάνω μια τελεπορτ. Χρειαζόμαστε χώμα. Α, δεν με αφήνει. Ναι, χρειάζεται χώμα. Ελάτε βγείτε λίγο έξω. Κοιτάξτε λίγο πώς το έφτιαξα. Α, ωραίο. Εγώ τώρα θέλω τώρα κοφτήρι. Το βάλα. Ωραία μπρο, τι έχουμε φτιάξει μπρο σε αυτόν τον κόσμο ρε φίλε. Πάω να βρω coal. Ωραία τα έχουμε φτιάξει. Ναι, θέλω αυτό που κόβεις και παίρνεις γουλ. Κάτι τέτοιο που κόβεις και παίρνεις και το φύλλο. Πώς το παίρνεις αυτό? Έχω ένα Iron. Έχει και κάποια iron μέσα στο chest που δεν έχουν γίνει. Μπορείς λίγο να μου το φτιάξεις μία, 3. please. Δώσε μου μία. μόνο ένα Βάζω iron, βάζω 3 iron μέσα. Ωραία, γιατί θέλω να φτιάξω λίγο το Nether Portal. Πώς φτιάχνουν κάτι YouTubers μπρο που το κάνουν έτσι ωραίο το Nether Portal, κάτι τέτοιο. Πώς θα το κάνεις? Θα βάλω έτσι φύλλα από πάνω, θα πάω να σπάσω λίγο κάποια δέντρα για να μην είναι μες στη μούρη μας. Κοίτα, εδώ θα κάνω, θα είναι ωραίο. Ισχύει να σβάσεις όμως αυτά εδώ τα ανοιχτά. Ναι μπρο, κάποια δέντρα δεν είναι καθόλου ωραία. Έχω ιδέα. Cool, ναι. Φέρε μου το ψαλίδι. Δεν έχω ψαλίδι. Α, δεν Ο έχεις Γιάννης αυτό. γιατί Ψήνεται. Ωραίο. Το έβαλα να ψήνει. Εγώ παιδιά λίγο πάω τουαλέτα, θα ακούτε τα παιδιά, εγώ θα αφήσω λίγο το μικρόφωνο. Ωραία, ωραία. Εδώ έχουμε ένα άλλο ψαλίδι. Ναι, θα έχουμε αυτό. Εδώ έχουμε κάνει το ψαλίδι. Και πάω να σπάσω αυτά εδώ τα φύλλα που βλέπετε εδώ. Αν θα τα βλέπετε. Ωραία. Δεν τα βλέπουν, γιατί δεν βλέπουν το δικό σου POV. Ναι, όχι, τους το δείχνω από το Στέλιο. Οκ. Εγώ πήρα coal. Δεν μου αρέσουν αυτά. Δεν μου αρέσουν καθόλου τα μικρά ζομπάκια. Μπρο, έχω πάρα πολλά stack torch τώρα. Έχω 1,5 stack torch. Εσύ σε φάση τώρα. Yay! Πάω τώρα στη σπηλιά να μαϊνάρω τώρα. Επιτέλους θα μαϊνάρω και θα βλέπω, γιατί μάλλον θα είχα προσπεράσει 1000 diamonds. Yes. Ωραία, έχουμε κάνει μια στα γρήγορα teleport τον Στέλιο. Σε μένα μην κάνεις teleport, εγώ είμαι στη σπηλιά. Ωραία, μάζεψε αυτά εδώ τα φύλλα. Αυτά εδώ τα φύλλα. Που είναι ωραία. Και αυτά εδώ. Μάζεψε αυτά εδώ τα φύλλα που θα βάλω. Αυτά εδώ θα χτίσουμε το Nether Portal για να είναι πιο όμορφο. Μ' ακούτε όλοι καθαρά? Ναι. Καθαρά. Έλα, μάζεψα φύλλα που σου έλεγα. Κοίτα. Μάζεψα αυτό. Αυτό. Πού, τι σημείο είναι αυτό? Ναι. Φύγε λίγο. Είμαι μία καρδιά. Τι. Το είδα. Ωραία. Ωραία, Πάρ' το τώρα, iron. wait. Πάρε. Θέλω λίγο το Ω, τέτοιο. σκελετός, όχι. Δεν έχω καρδιές.
Μπορείς να μου δώσεις λίγο, Πάρε το μπορεί... Θα πρέπει να κάνω craft ασπίδα. Έχει κάποιος ένα iron? Α, Ναι, έχει εγώ. ένα iron. Να σου κάνω μια ερώτηση, έχεις αυτό το κοφτήρι, αυτό το που κόβει. Ναι. Δώσε μου. Ψαλίδι. Και πάρε τα Έχει τέτοια. κάποιος ξύλο. Ωραία, δώσ' το. Ωραία, Έχει αφήνω ξύλο. πράγματα εδώ στο chest. Enderman, μέσα. Ωραία. Κλείσε. Κλείσε. Έκλεισα. Dead. Βάζω το Μάζεψα ender από αυτά pearl τα όμορφα που πίσω. έχουν λουδάκια. Λοιπόν, τώρα εγώ χρειάζομαι, ναι το είδα. Χρειάζομαι τώρα ξύλο. Δεν είναι λίγο ξύλο. Εδώ πέρα στο chest έχω αφήσει ξύλα. Εδώ, κάτσε να φοβηθήσω. Α, εντάξει. Για να έχω ασπίδα. Ισχύει ένας. Και πάω Αυτό τώρα το- ξανά. Ωραία, πάνε. Εκεί καλή σπηλιά ήταν η καινούρια Εμείς που... μιλάμε. Σου αρέσει όλογα. Κοίταξε. Όχι. Το έχεις κάνει χάλιο. Φέρε το ψαλίδι. Φέρε το, μην τα σπάς έτσι γιατί δεν έχουμε πολλά. Φέρε το σπαθί. Φέρε το ψαλίδι. Περίμενε λίγο. Α, Δεν σου αρέσει έτσι πως το έχω. όχι, είναι άσχημο έτσι πως το κάνεις. Κακιά, Πάρτε. αλλά... Άρα φέρε μου τα φύλλα. Περίμενε λίγο. Πάρε μερικά γιατί θέλω και εγώ να φτιάξω Ήρθα τα ξανά πράγματα. εδώ που ήμουνα. Εντάξει. Ωραία. Καλά μου. Είναι ωραίο, το κάνεις καλύτερα. Δεν είχε τίποτα τζάπα κατέβηκα εδώ. Τώρα να ανέβω να πάρω εκεί iron που προσπέρασα γιατί να προχωρούσα. Μήπως είχε diamond. Ή έπεσα κάτω, μπρο. Πω με το λαξιγκά μου. Κράτα την αναπνοή σου. Μπορεί να δουλέψει. Εδώ έχουμε μέσα σε ξάτα μου. Ή creeper. Μη μας το χαλάσει. Ωραία, creeper. Δεν θα πας. Το πάω μακριά. Έχει και πρόβατο. Όλγα, έχει το τέτοιο, έχει πρόβατο εδώ. Το πάω μακριά το creeper. Το κούρεψα. Μπράβο. Έχουμε δύο μαλλιά. Είμαι μισή καρδιά και το... Πόσα μικρά ζόμπι. Αυτό... Α, μου σκότωσε ένα μικρό ζόμπι. Μη μου κάνεις μπλε. Γιατί πέθανε. Μπρο, το έχουμε κάνει ωραίο νομίζω. Εδώ έτσι με τα λουλουδάκια. Λες όλο το πάνω το καλύψουμε με τέτοιο. Από πού? Όχι ρε φίλε. Πρέπει να με το πέσει λίγο μετά, το πέσει και το κλειδώνεις. Εδώ. Πόσα ζόμπι είχε εκεί. Εδώ. Έτσι λίγο, εγώ πάω λίγο με το σόλ γιατί θέλω να μαζέψει λίγο κάποια πράγματα για να στολίσουμε. Αυτά που παίρνεις λίγο τα φυτά που τα τρως κιόλας, αυτά που κρέμονται. Α, ναι, Αυτά- εσύ καλύτερα. Πώς τα παίρνεις αυτά, τα φυτά Απλά αυτά. τα βαράς. Είπα τα L2. L2 ή τα βαράς, ό,τι θέλεις.
Πω, να πάω Αλλά τώρα να κοντά έχει στην παπίδα. τέτοια, αλλά να έχει μούρα πάνω. Εδώ δεν είχε κάτι. Α, τα κεράσια. Ναι, κάτι σαν κεράσια. Ναι. Έρχομαι κι εγώ, είναι ο Γιάννης εκεί να κάνουμε τέλος. Ωραία, να πάμε λίγο εδώ και λίγο εδώ. Αυτά λέω να μην τα τέτοιο, γιατί αυτά μας δίνουν φως. Α, βρήκα λάβαπουλ επίσης, καινούριο μέρος. Όχι, Βρήκα Γιάννη, coal, έχει φάει βρήκα γη. coal, βρήκα coal. Α, πάρ' το χρειαζόμαστε. Κι εγώ έχω βρει, Μας μαζεύω. τελειώνουν torch. Ήδη εμένα με τελειώνουν. Σήμερα θα φάω καταφού μου πατάτες και μου έχει μυρίσει έτσι. Α, Μπρο, δεν μπορώ να βρω παιδιά, diamonds. αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like και μια εγγραφή. Και τα λέμε στο επόμενο. Bye!